Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε με ένα καινούριο βίντεο. Και αυτό το βίντεο, όπως μάλλον διαβάσετε και εσείς από τον τίτλο, θα είναι ένα γρήγορο βίντεο. Βασικά αυτό δεν το έχω πει στο τίτλο. Θα είναι ένα γρήγορο βιντεάκι που το γυρίζω μέσα στην Πέμπτη μου, για να σας πω 2-3 πραγματάκια για το κανάλι, updates και τέτοια. Λοιπόν, όπως μάλλον ξέρετε από το πρώτο βίντεο, νομίζω το είχα πει, και να μην το είχα πει, παίρνω το Z5 Compact, καινούριο κινητό με γεια μου, και θα κάνω ένα unboxing στο κανάλι και review, οπότε μείνετε συντονισμένοι γιατί δεν ήρθε σήμερα, θα έρθει μάλλον αύριο το αργότερο, οπότε μείνετε συντονισμένοι γιατί θα έχει unboxing και review. Ωραία. Άλλο update. 14 με 27 με 20 κάτι Αυγούστου θα είμαι Αίγινα, Αγία Μαρίνα, οπότε να ξέρετε θα έχει vlog για αυτές τις μέρες. Θα τραβήξω ένα vlog για να ανεβάσω συνολικό από τις διακοπές μου στην Αγία Μαρίνα και μετά καπάκι φεύγω, έρχομαι μια μέρα εδώ μετά την Αγία Μαρίνα, Αθήνα, και μετά καπάκι φεύγω για Λευκάδα, οπότε και αυτό θα είναι ένα vlog ξεχωριστό που θα βγει για να καλύψει αυτές τις μέρες που θα είμαι εκεί. Οπότε μην παραπονεθείτε αν δεν έχει vlog και τέτοια αυτές τις μέρες. Θα λείπω, σας είπα, και θα κάνω ένα τελικό vlog που θα είναι μέσα όλα τα πλάνα και αυτά και θα σας λέω λίγο τι παίζει και θα δείτε τι κάνω τέλος πάντων. Ωραία, ωραία. Δεν θα το καλύψα με αυτό, σας κάλυψα. Ό,τι ερωτήσεις έχετε κάτω στα σχόλια. Επίσης, έχω ένα θέμα με το PC, με το τροφοδοτικό μάλλον, και θα το πω μια από αυτές τις μέρες στο πλαίσιο να μου το φτιάξουν, αλλά δεν ξέρω πότε θα είναι έτοιμο, οπότε τώρα θα ανεβάζω βίντεο από το tablet μου, χωρίς editing, χωρίς τίποτα. Απλά πατάω ένα κουμπί, ξεκινάω το record, πατάω ένα κουμπί, σταματάω το record, αυτό είναι όλο. Οπότε δεν θα έχει ούτε edit, ούτε intro, ούτε τίποτα. Οπότε ναι, συγχωρέστε με γι' αυτό. Απλά ο υπολογιστής εδώ είναι, δεν θα σας το δείξω τώρα. Έχει ένα θέμα με το τροφοδοτικό λόγω ζέστης και τέτοια. Οπότε ναι, ελπίζω να καταλαβαίνετε. Ναι, αυτά πάνω κάτω. Τώρα εντάξει, με το κινητό θα έρθει λίγο παραπάνω καλύτερης ποιότητας υλικό, θα είναι καλύτερα τα vlogs και τέτοια. Μετά το καλοκαίρι θα πάρω και ένα τρυποδάκι για να βάζω πάνω το κινητό, γιατί τώρα κάνω record με το tablet μου και το έχω βάλει πάνω σε ένα κουτί και το έχω στηρίξει, οπότε ναι. Αυτά. Συγγνώμη αν ήταν μικρό το βίντεο, απλά ήθελα... επίσης μέχρι την άλλη εβδομάδα δεν θα έχει vlog. Το vlog θα ανέβει της άλλης εβδομάδας, γιατί αυτή τη εβδομάδα δεν έχω τραβήξει τίποτα. Οπότε θα ανέβει το vlog της άλλης την άλλη εβδομάδα. Ή Σάββατο Κυριακή σας είπα, μάλλον Κυριακή. Οπότε ναι. Αυτά για αυτό το βίντεο, νομίζω κάλυψα ό,τι είχα να πω. Ελπίζω να σας άρεσε, συγγνώμη που ήταν πάλι τόσο γρήγορο, συγγνώμη που δεν θα έχει καθόλου vlog αυτή την εβδομάδα. Δεν έχω τραβήξει τίποτα, μα τίποτα. Οπότε ναι. Αυτό ήταν το mini vlogάκι, ελπίζω να σας άρεσε, αν σας άρεσε κάντε ένα like, subscribe για να ενημερώνεστε για τα βίντεο που κάνω, οπότε ναι. Και να μην ξεχάσω, πείτε μου στα comments, αν και βέβαια θα είναι λίγο πιεστικό για μένα αυτό, αλλά τέλος πάντων, πείτε μου στα comments αν θέλετε να ανεβάζω όντως κάθε Σάββατο απόγευμα ή Κυριακή απόγευμα vlog όλης της εβδομάδας, ή αν θέλετε να ανεβάζω κάθε 2 μέρες, δηλαδή Δευτέρα, Τρίτη κάνω record τις μέρες μου, Τετάρτη θα ανέβει vlog, Τετάρτη, Πέμπτη κάνω record, Παρασκευή θα ανέβει vlog, Παρασκευή, Σάββατο κάνω record, Κυριακή θα ανέβει vlog, το πιάσατε λίγο πιστεύω, και η Κυριακή θα είναι μια μέρα off, που απλά θα ανεβάζω το vlog του Παρασκευή, Σάββατο και θα είναι off το υπόλοιπο. Οπότε πείτε μου αν θα σας αρέσει αυτό. Εμένα δεν έχω τόσο πρόβλημα. Οπότε ναι, αυτά για
αυτό το vlogάκι, παύλα ενημερωτικό βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε όπως είπα και πριν. Συγγνώμη που είναι τόσο πρόχειρο, δεν μπορώ να κάνω ούτε edit ούτε τίποτα. Τον υπολογιστή μάλλον αύριο θα τον πάω, σήμερα δεν νομίζω, οπότε ναι, συγγνώμη γι' αυτό. Οπότε ναι, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Τα λέμε. Γεια σας.